Και πάμε τώρα στην κατηγορία που σήμερα θα κλέψει την παράσταση. Αναφέρομαι στους πρωταγωνιστές και τις πρωταγωνίστριες των καθημερινών σειρών. Η Χρύσα Παπά τη χρονιά που πέρασε ξεχώρισε ως μελίτα στα μυστικά της ΕΔΕΜ και με 25.165 ψήφους βρίσκεται στο νούμερο 34. Αγαπάμε και μοιραζόμαστε τον ίδιο άντρα. Τι μου λες τώρα? Ότι 6 χρόνια ζούσα μέσα στο ψέμα? Φύγα από το σπίτι μου. Τι έφυγες, παιδί μου, τι έλεγες? Θέλω να με ψέμα τελικά, Τόσα χρόνια με κορόιδεψε. Τόσα χρόνια σε μοιραζόμουν μαζί της. Γιατί έργα μου? Is this the end of the moment, or just a beautiful unfolding of a love that will never be for you?